Πώς να πλέξετε την πλέξη κυψέλη. Η συγκεκριμένη πλέξη απαιτεί πολλαπλάσια του 2 συν 1 αλυσίδα στο τέλος. Για το συγκεκριμένο δείγμα ξεκινήστε με 23 αλυσίδες. Για την πρώτη σειρά δουλέψτε ένα ποδαράκι στην δεύτερη αλυσίδα. Και ξανά ένα ποδαράκι στην επόμενη αλυσίδα. Συνεχίστε την πρώτη σας σειρά δουλεύοντας ένα ποδαράκι σε κάθε αλυσίδα μέχρι να φτάσετε στο τέλος. Για τη δεύτερη σειρά, ρίξτε 3 αλυσίδες στον αέρα και γυρίστε το πλεκτό σας. Παραλείπουμε την πρώτη θηλιά όπου ρίξαμε τις 3 αλυσίδες και ερχόμαστε και δουλεύουμε ένα μπροστινό ποδαράκι στην επόμενη θηλιά. Για να δουλέψουμε το μπροστινό ποδαράκι, ξεκινάμε όπως το κλασικό ποδαράκι και ερχόμαστε και περνάμε το βελονάκι μας γύρω από το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, από την πίσω μεριά και δουλεύουμε ένα ποδαράκι. Έπειτα δουλεύουμε ένα κανονικό ποδαράκι στην επόμενη θηλιά και ξανά ένα μπροστινό ποδαράκι γύρω από το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και ένα ποδαράκι στην επόμενη. Συνεχίστε τη σειρά σας με τον ίδιο τρόπο, δουλεύοντας δηλαδή ένα μπροστινό ποδαράκι γύρω από το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και ένα κανονικό ποδαράκι στην επόμενη θηλιά μέχρι να φτάσετε στο τέλος. Τελειώστε τη δεύτερη σειρά δουλεύοντας ένα κανονικό ποδαράκι στην τελευταία θηλιά. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για την τρίτη σειρά. Ρίχνουμε 3 αλυσίδες στον αέρα και γυρνάμε το πλεκτό μας. Και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Θα πλέξουμε δηλαδή στην δεύτερη θηλιά, στο δεύτερο ποδαράκι, ένα μπροστινό ποδαράκι. Αυτό είναι το μπροστινό ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Οπότε εμείς τώρα θα πλέξουμε ξανά ένα μπροστινό ποδαράκι. Πάλι από την πίσω μεριά, γύρω από το ποδαράκι και πλέκουμε ένα κανονικό ποδαράκι. Τώρα πλέκουμε ένα ποδαράκι κανονικό στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Και ξανά ένα μπροστινό ποδαράκι στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, γύρω από το ποδαράκι και ένα κανονικό ποδαράκι στην επόμενη θηλιά. Συνεχίστε με τον ίδιο τρόπο, με ένα μπροστινό ποδαράκι και ένα κανονικό ποδαράκι, μέχρι να φτάσετε στο τέλος. Τελειώνετε και αυτήν την σειρά με ένα κανονικό ποδαράκι στην τελευταία θηλιά. Και αυτό ήταν όλο. Αυτή ήταν η πλέξη κυψέλη. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να συνεχίσετε να επαναλαμβάνετε την τρίτη σας σειρά όσες φορές το απαιτεί το πλεκτό σας. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μην παραλείψετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε μου αρέσει και να αφήσετε το σχόλιο σας από κάτω. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας!